bird on a tree. I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Κάποιος με μάτιαξε. Ποιος θα με μάτιαξε? Εκείνη η γυναίκα μια γελάδα θα με μάτιαξε. Αυτή μιλάει κάθε μέρα. Ωραία να γίνει τσαντάρα λέει και να δεις το κυπαρίσι ανάποδα. Να μωρή χαζιά. Ποιος άλλος θα θέλει να πειράξει τον Αγγελάρα. Ο Αγγελάρας είναι το καλύτερο παιδί του χωριού. Εκείνη η γυναίκα. Τι κούραση έχω καψιώσει. Μ' άφησε χθες το βράδυ το παράθυρο ανοιχτό και την είπα κλείστο το μαριφοράδα, θα κρυώσω. Τίποτα φταίνει, εγώ ζεσταίνω με λέει. Ορίστε, με πόδια εσύ και δεν μπορώ και να μιλήσω. Έλα Παναγία μου, πού είσαι δεν μας γεμδές. Ναι, σε βλέπω, έφυγε. Δεν μας γεμ, πού είσαι, δεν είσαι κατ' το καφενείο καμιά μέρα. Πιες κανέναν καφέ, κεράς κανέναν. Δεν σε περιμένω τώρα τις επιλογές σου. Είμαι πολύ κουρασμένος. Να καθίσω να ξεκουραστώ λίγο εδώ αδάσεις και μετά να φέρω και τα γελάδια. Κοιμάται πάλι. Ακόμα ρε σπάτια από το προυσκέφαλο πάλι κοιμάται. Ξέπρα ρε χαμένη, ξέπρα. Ξέπρα ρε. Ξέπρα ρε. Ξέπρα. Ξέπρα ρε. Τι έγινε. Ποιος πέθανε. Εσύ ρε, ποιος άλλος. Μη κέδεψαν ή ακόμα. Ακόμα. Δεν βλέπεις τους ιδέαλους του καλό του κουστούν. Όχι, έβαφα του φέρετρος τώρα. Το αυτός καλό. Ωραίο, καρυδί. Πού είσαι. Αν πάτησε ένα μαξιλάρι εδώ πίσω και μου πουλάει σβέρκους, εντάξει. Δεν είναι καλά κάτι. Δεν είναι καλά. Ξέμπρα ρε καμέλη, ξέμπρα ρε, ξέμπρα ρε. Πού είμαι. Όργιο, πού είσαι, στο μαγαζί είσαι, πού είσαι. Μαρία, θα μου αφήσεις λίγο να ξεκουραστώ. Τι να ξεκουραστείς όλη τη μέρα στην καρέκλα είσαι ρε χαμένη. Τι κάθομαι μαζί με εσένα απορώ. Και δεν σηκώνομαι να φύγω, να σε παρατήσω μοναχός, να δω τι θα κάνεις. Πού να πας Μαρία έτσι όπως είσαι. Ούτε καβόχνά δεν συντηράει. Άσε με σε πας. Δεν είμαι καλά. Γιατί δεν είσαι καλά. Είμαι ματιασμένος. Κάποιος με μάτιαξε. Ποιος ρε σε μάτιασε. Τα γέντια ή τα γελάδια σε μάτιασαν. Μάτιασαν αυτό. Χαμένε. Τι να πως πάει καλά. Δεν σε είπα μωρή γελάδα με κάνεις εδώ. Γιατί θα σπάσει καμιά μέρα η καρέκλα μου και θα μείνεις στον τόπο για σμάτι. Να πες τώρα ρε και να μείνεις στον τόπο ούτε τώρα. Και μην σώσεις να σκοτείς. Χαμένε, χαμένε. Πουλτόζα. Εσύ
δεν είσαι γυναίκα, Μαρή. Εσύ είσαι το θωρεκτό αβέροφ. Έτσι να δούμε τώρα πώς θα σκουδεί ο Βαγγελάδας. Έτσι ρε παιδί μου. Έτσι δώσου. Μαρή Παναγγελάδα. Θα τους πιάσουν τη μέρα στα γελάδια δεν κάτσε αντιά. Και τι να παρακάνουμε στα γελάδια. Κουβέντα με τα γελάδια να πιάσουν. Γελάδια είναι. Θα πάνε παρακεί, θα πάνε παραπέρα, θα φάνε, θα πιούν, θα κατρίσουν. Παράτε μας. Αφού εσύ που δεν είμαι καμά. Είμαι κουρασμένος. Δεν ξέρω τι έλειπα με αυτό το πράγμα. Είσαι παλιός και να δω μαζευτήκατε έφυγα από εδώ. Και πάρω την αγγλίτσα, δείτε τι απάτη. Ουι, μη δάκους! Εσύ σήμερα χαζού με κλάβω και με ακουστέμα. Εγώ είμαι. Είσαι ποιος νόμιζα τι ήταν. Λέω πας και είδε κανένας άνθρωπος εδώ στο χωριό. Ουι, γιατί εγώ τι είμαι, δεν είμαι άνθρωπος. Δεν είσαι αλήθεια ή... Τέλος πάντων. Δεν μιλές. Τι φωνάζει με εκφύση. Όχι, εσύ είσαι εκφός. Ήρθε από εδώ καμίνια. Όταν λες καμίνια τι μας. Μια έτσι και το χέρι έτσι. Επειδή είπες έτσι και το χέρι έτσι κατάλαβα εγώ ποια είναι. Έχει κάτι μαλάκι έτσι καστανούσκα, φοράει γυαλιά και έχει ένα μπλουζάκι έτσι. Δεν λες, θα βγεις και αυτές σαν σένα. Όχι, δεν καβγάει αυτή, δεν καβγάει. Μα νεχάει εγώ καβγάω. Τσιγάμενε όρνιο, με πάτσες. Αλλά φρούτσια νημείο. Και δεν λες Μαρή, είναι νιά. Νέα, είναι από την πόλη, πουλάει ρούχα από την πόλη. Παναγία μη δει νέα γυναίκα στο χωριό. Στα χάθηκε φαίνεται. Τι κάνεις έτσι, δεν ματάζεις γυναίκα. Ωραία, ξέρεις το πότε έχω να δω γυναίκα εγώ Μαρή. Από πότε. Μη σου πω από τότε που παντρεύτηκα. Γιατί γέννησε, δεν παντρεύτηκες γυναίκα. Τώρα θα σου έλεγα τι παντρεύτηκα. Γυναίκα παντρεύτηκα εγώ, αυτή είναι η χουρούνα μαύρη τσασμένη. Ουί, Βαγγελάρα, άμα θα ανάρει γυναίκα σου πω θα τα πούλα, Μαύρη γυναίκα, μεγάλη. Εκτός και αν Βαγγελάρα. Βαγγελάρα. Ουί, Βαγγελάρα. Φέγα από εδώ παλιό σκουλό. Βαγγελάρα. Φέγα από εδώ λέω, φέγα από παλιό σκουλό. Τι μη πέρασε με μας. Φέγα μου, τα ούλη. Βαγγελάρα. Φέγα από εδώ λέω. Είπα μη συλλάχουμε αναχώς τα χάλια, Βαγγελάρα. Φέγα από εδώ λέω τα ούλη, φέγα. Φέγα τι μη πέρασε με τους μπαλμάς που μη πέρασε. Πάνε μέσα. Τι να σε κάνω ένα κατάχρηση, τι να σε κάνω. Αν παντρεύτηκες και τον έσκασες τον άντρα μέσα σε 10 μέρες. Αφού τον γάβηκες από το πρωί στο βράδυ. Έβαλε κι άνθρωπο στο μαξιλάρι και έσκασε μαλαχώς. Τι είναι αντάνα. Ωραία, καλώς το Μιτσάρα. Δεν κατάλαβα, Βαγγελάρα, από πότε μιλιόμαστε. Βαγγελάρας δεν κρατάει κανένα κακία. Βαγγελάρας είναι το καλύτερο παιδί, όλα τα συγχωράει. Ο Μιτσάρας όμως δεν συγχωράει ποτέ. Να πάω να γύρεις μετά αντάλλα, στάχθηκε κουρνιαυτός. Τώρα ανατρίχιασα. Άρα μπλάνη. Έφτασε 60 χρονών και δεν σιτηράει τη γύλα, έτσι όπως είσαι. Τι θέλεις. Ενώ εσύ που μένεις με γυλάδα είσαι καλύτερα. Χαμένε, χαμένε. Άρα ψκάλα, ήρθες να με συγχύσεις. Αφού δεν είμαι καλά σίγουρα. Αφού είμαι κουρασμένος, δεν ξέρω. Χθες το βράδυ έσκαβα, κάτι έκανα. Μα δεν μ' αφήνουν και να κυψώ. Μπαίνει ένας, βγαίνει άλλος. Ωραία μάνα. Γυναίκα! Ω γυναίκα! Λιέρα, τι φωνάζει από τα κάτω, παιδιά, τι θέλεις. Μα λέει ένα καφέ που να μου κάνεις. Μου ζητάει καφέ, με αυτό.
Αυτό εσύ πλάτσμα, τι λέει. Αυτό φτιάχνουν πίτα, δεν φτιάχνουν καφέ. Τι θα φτιάξει κανένα λαχανό, δεν φτιάξει. Όχι, κρεατόπτα θα φτιάσω, θα φτιάσω τα μούτρα. Άξι και κάρνας. Θα βάλεις και το μουστάκι. Ποιο μουστάκι ρε χαμένη, ποιο... Σίγουρα το αράξε ρε, κάνει καμιά δουλειά ρε. Κάνει καμιά δουλειά και μην κάθεσαι όλη τη μέρα. Γιατί μωρή, εδώ που είμαι δεν κάνω δουλειά. Τι δουλειά κάνεις. Περιμένω, μα και δικά σου πιλάτσα. Ποιος πιλάτσα ρε χαμένη. Οι φτάνουμε ατέοι μας του σχολιών. Δυο εμείς. Τρεις του πλάρι εδώ δίπλα δεν μιλάμε. 4-5 παπάς παπαδιά που δεν βγαίνουν όξου, ούτε πιταράκι δεν ξοδεύουν. Και έτσι μου πάει εκκλησίες. Λέω. Έτσι χαζου μυγδάλου. Η φτά, φτιάζει γόργινα. Αν δεν βγαίνει έξω του σπίτης. Ποια πιλάκι περιμένει. Ξέρω εγώ μπορεί να έρθει κανένας. Θα σου πω και η μηχανή και θα σε ανοίξει το κεφάλι με του βλάχου, θα σου πω εγώ. Κάτσε πάλι μην με βαράς το πρόσωπο. Γιατί ρε. Μην χαλάς το πρόσωπο. Αρκεί πώς θα βλέπει τον εαυτό του καφέ. Γιατί ρε ρώτηξες τον καφρέκι άμα τέλειωσε βλέπει αυτός. Τσακής και πάλι στα γυρλάνδια τώρα. Τώρα τα έρμα σε περιμένω από το πρωί τσακής πηγαίνει. Άξιες! Μα ρε πάλι σημαίνει να φέρω εγώ στα γυρλάνδια. Τσακής έχουν δουλειές να κάνω. Απένω και σκέφτω το πρωί. Τσακής λέω. Θα πάω εγώ στα γυρλάνδια. Και να κάθεις εσύ εδώ. Που είμαι Μαριγελάδα. Εδώ εσύ. Εγώ εδώ. Αυτή. Άρα τι κούραση έχω ρε καψερός. Τι έχω πάθει. Πλάι το πρωί, πλάι το βράδυ. Άσε μη συζητάτε. Άρχισε να ξεκουραστώ, θα αλλάζω τώρα λίγο και μετά. Θα ξαναλέμε πάλι. Καλημέρα! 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 Καλημέρα κουρτσάκι μου, καλημέρα! Εσείς εδώ μένετε? Ναι, εμείς εδώ μένουμε. Μόνος? Τι άλλο τι φτιάχνεις? Γιατί φαίνονται γύρω-γύρω? Τυράω. Τι ακριβώς? Διάφορα πράγματα. Μάλιστα. Θα ήθελα να σας κάνω κάποιες ερωτήσεις. Ναι, κάνε μου ό,τι θέλεις εσύ. Ωραία, καθίστε. Δεν μπορώ να καθίσω. Δεν πονάει η μέση. Δεν λες. Σταματήστε όμως να φαίνεται γύρω-γύρω. Καλά, μην ποτέ να καθίσω εδώ να βάζω. Έτσι, εδώ είμαι μια χαρά παραδείγμα. Καλά. Καλύτερα να πηγαίνει. Κάτσε. Κάτσε να στείλω. Πώς κάτσε. Έλα, κουραντώ. Ορίστε. Ρώτε με τι θέλεις. Λοιπόν, θα ήθελα να σας κάνω κάποιες ερωτήσεις για τις δημοτικές εκλογές που έρχονται τους επόμενους μήνες. Θα έχουμε εκλογές, δημοτικές. Δημοτικές, Εγώ θα σας λέω κάποια ονόματα που ενδιαφέρονται να είναι υποψήφοι και εσείς θα μου λέτε τη γνώμη σας. Και για το δικό σας Δήμο, οι υποψήφοι είναι 6. 6, Και δεν μου λες, κουζάκι μου, από αυτή τις 6 που είπες τώρα ότι θα βάλουν, ποιος έβαλε μέσα, ποιος έβαλε? Δεν ξέρω. Αυτό δεν είναι δική μου δουλειά. Εμένα με πληρώνουν για να πω τη γνώμη των κατοίκων των χωριών. Και από αυτή τις 6 απίπης είναι κανένας από εδώ το χωριό μας? Ναι. Αυτός είναι και ο λόγος που είμαι εδώ. Λοιπόν, υποψήφιος από το χωριό σας είναι ο κύριος Δημήτριος ή Μίτσος Δαβανάς. Ουι, ο Μίτσος. Είχα σου Μίτσος, πάει για δήμαρχο. Καλά, και τι κάνετε έτσι? Τι να μην κάνω κορίτσι, σαν κομμένη Μίτσος, εδώ ανάσας μένει Μίτσος. Καλά, και τι κάνετε έτσι? Μίτσος είναι εχθρός μου. Ο Μίτσος τον είχα αντίπαλο εγώ πριν 15 χρόνια, τα είχα πάει κι εγώ για δήμαρχο. Ήσασταν κι εσείς υποψήφιος, Πώς δεν είμαστε? Και τι είχε γίνει, ποιος είχε κερδίσει? Κάνας. Το κόμμα διάλεξη κάποιον άλλον τρίτο. Μάλιστα. Θα μου απαντήσετε τώρα στις ερωτήσεις μου ή να φύγω? Όχι, άμα είναι Μίτσος μέσα δεν απαντάω τίποτα. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα σας. Ούτσι, κορίτσι. Ναι. Βάλε 7 που θέλω να πάει με και δήμο. Μα 6 είναι.
Και φτάσει λέω. Θα πάει και ο Βαγγελάρας. Ποιος? Ο Βαγγελάρας, παιδάκι. Δεν το βλέπεις. Το καλύτερο παιδί του χωριού. Το παλικάρι του Λιβέτς. Θα πάει ο Βαγγελάρας και ας τον Μίτσο να κάνει κουλουτούπις. Εγώ τον Μίτσο του σκίζω, θα χαζαπόκαρτο του σκίζω. Ποιον άλλο θα σκίσει χαζαπόκαρτο? Εσένα ρε. Εμένα θα σκίσει. Θα σε κλάψει τη γυναίκα Α, σας. τώρα σώθηκες. Γεια σου μάλλον Μπουστάρη. Γεια σου μάλλον. Γεια σας σου πω εγώ τώρα. Άμα πια με πρίξατε. Ήθελα να κάνω τη δουλειά μου και με πρίξατε πια. Τι φουνές είναι αυτές. Αμάν, αμάν. Ζέκα, πάρε το Μίτσο πρώτα. Καλά, περίμενε. Θα πάρει τη σειρά. Εσύ μαλτής εδώ αντροχωρίστρα, είσαι. Τι να είμαι. Αντροχωρίστρα. Βγάλετε τα καβά σας λέω εγώ. Στο τσακίδια να πάει έτσι εσύ. Αχ, να φεύγω κι εγώ τώρα. Έτσι δεν μου παίρνει. Μαριά στο κουτσάκι φύγε, λέει. Είσαι άρα εσύ παγαμένα να τσακιστείς να πάρεις τα γελάκια. Τι κάνεις όλα εδώ. Μαρία. Και εσύ τι κάνεις εδώ πέρα γύρω-γύρω μαζί. Τι δουλειά μου κάνω. Τι δουλειά με άντρες. Αφού έτσι πρέπει, Έτσι πρέπει. Να μας συμμαυρίσεις τα μούτρα τι θα πεις. θα φωνάξω την αστυνομία. Εμείς δεν έχουμε αστυνομία εδώ. Εμείς έχουμε αυτό. Αυτά γίνονται στους πρωτόγονους ανθρώπους. Και εμείς πρωτόγονοι είμαστε, πειράζει. Να ρωτήσω, Τι τι κάνουν με αυτό. ξιότι στην πλάτη. Στέγνωσε το στόμα μου. Καλά έκανε. Μήπως μπορείτε να μου φέρετε ένα ποτηράκι νερό. Νερό δεν έχουμε. Νερό τέλειωσε. Το νερό. Το νερό, κουτσάκι, ναι, το νερό. Του πιεχτέ όλου το χατί. Έφαγε ίσως με 13 ρέγγες. Αχ, δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Φιάνει το ότι δεν καταλαβαίνεις. Να φύγω τώρα, γιατί κάτω στην πλατεία με περιμένει ένας συνάδελφος. Ωι, δεν θα φύγεις, θα μου πεις τι κάνεις εδώ και γερονοβουλάς, γύρω-γύρω, πες. Πώς με αφήσατε με αυτό το πράγμα που κρατάτε στα χέρια Θα σας. πεις τώρα γιατί θα το λάβεις. Λοιπόν, κάνω μία έρευνα. Έρευνα! Έρευνα, ναι. Έρευνα! Έρευνα για τις δημοτικές. Έρευνα, Και δεν μιλές. Αυτή είναι η έρευνα που κάνεις. Φτάνει και μέσα από τα παντελόνια, ας πούμε. Μέσα από τα παντελόνια ποιον. Ποιον. Πάντως, όχι μέσα από τα παντελόνια απ' φοράω στο γρούνι μου το χειμώνα να μην κρυώνει. Αχ, πραγματικά δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Το ξαναλέω, φαίνεται ότι δεν καταλαβαίνεις. Λοιπόν, κάνω μία έρευνα όπως σας είπα. Για τις δημοτικές εκλογές. Ποιες εκλογές? Για τις δημοτικές που έχουμε σε λίγους μήνες. Αφού είχαμε εκλογές, πάλι εκλογές. Ναι, θα έχουμε πάλι. Γιατί? Για να ψηφίσουμε για δήμαρχο. Αφού έχουμε δήμαρχο. Α, θα ψηφίσουμε καινούριο. Τι να του κάνουμε τον καινούργιο Μαρία, αφού έχουμε την παλιόν. Αχ, τι να σας πω, αφού έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει. Έτσι πρέπει. Δεν ξέρω εγώ κουτσάκι με από αυτά, σήκω φέγα από εδώ πέρα τώρα και μην Τέλος πάντων. παράει το σύστημα. Να φύγω. Σήκω, άιντε φέγα από εδώ. Εκλογές και μαλλιά. Θα τα ξαναπούμε όμως, έτσι. Δεν χρειάζεται, σήκω φέγα από εδώ. Σήκω φέγα από εδώ. Άιντε. Εσύ κουρίτς. Όπα. Όπως είπαμε έτσι, μην ξεχάσεις. Θα πάω κι εγώ. Για δήμαρχος. Καραμελίτσα, Ευχαριστώ κουρτσάκι. μαλακώνει και γλυκένει το λαιμό. Καλημέρα σας. Δεν άξα! Τι είπες τώρα εδώ το κορίτσι. Λέω! Λέω να ξαναπαίρνω κι εγώ για δήμαρχο. Άμα θέλεις να σε παραχώσουν αυτό που είσαι. Γιατί μα. Εδώ θα πάει το πλάι, δεν πάει εγώ. Ας κάνει ό,τι θέλει τον πλάι. Τι λες μαλε και να αφήσω το πλάι να πάει για δήμαρχο και εγώ να καθίσω εδώ με σταυρωμένα τα χέρια. Με βλέπεις. Ωραία, πρωί μεσημέρι βράδυ και με κόβηκε το αίμα. Έτσι μπράβο, να σε κόβεται. Θα αφήσω μαλε το πλάι να πάει για δήμαρχο. Θα σκάσουμε. Να σκάσει, δεν ήξερε τι βλέψεις είναι τα δημαρχινίκια. Μ' αρχίσεις πάλι τα ίδια πριν από 15 χρόνια. Είπαμε πόσες συμμαζέψουμε και ξανάρχισες πάλι. Τώρα έχω πολύ μεγάλες πιθανότητες να βγω δήμαρχο. Πώς λες πιθανότητες να βγεις εσύ δήμαρχος. Λέω μαλε. Γιατί το πλάι θα βγει δήμαρχος. Πότε θα βγει το Πώς δήμαρχο. θα βγει ρε δήμαρχος το πλάι, θα σου πει. Φάει λεπτά μαλε. Άρα και άμα έχει λεπτά, τι λέγονται λεπτά. Θα πάει στο ένα το χωριό, Ε. θα δώσει λεπτά πάρει του ψήφου. Πάει στο άλλο το χωριό, θα δώσει λεπτά πάρει του ψήφου. Θα πάει στην πόλη και θα δώσει λεπτά πάρει του ψήφου. Πάει τον πλάι στην πόλη. Θα δώσει λεπτά στην πόλη. Θα τον ψηφίσω. Τι λες. Άρε μαλέ, αφού στην πόλη όλοι πεινάνε, δεν βλέπεις και τσιβάζει η κρίση στο κεφάλι και βλέπετε από τηλεόραση. Η μέρα δεν με βάρεσε καμία κρίση. Εσύ έτσι όπως ζεις την κρίση σου πόλη. Τι είπες ρε, τι είπες ρε. Μη βάρεις η μέρα καμιά κρίση, τι μορμουράς. Εγώ έχω τσικουάτες, τσιγιλάδες, τσιχίνες, τα προβατάκια, τα γίδια, το γουρνάκι μου. Αυτή. Λέω και του καφενείου. Ας σκοτώνω την ώρα μου. Ναι, αλλά αντί να του σκοτώσεις την ώρα του καφενείου, όλο μια λαβαράς. Έτσι μας πω έτσι θα ανοίξω το κεφάλι. Άξι χαζαμάρες και τσακές πάει στα γελάδια. Άξι χαζαμάρες αυτές. Έχεις λεφτά εσύ να πάει για δήμαρχος. Εσύ πού λεφτά έχεις, από πού. Πώς δεν έχουμε λεπτά. Πού. Εκείνα τα χωραφάκια που είχαμε και τα πήγαμε. Τα πιέσαμε. Θα πάρουμε τα λεπτά, θα γίνουν και εγώ δήμαρχος. Τι λες ρε. Τα λεφτά αυτά τα έχουμε για το κορίτσι ρε, μα θα μεγαλώσει.
Ποιο κορίτσι? Ακόμα να μεγαλώσει το κορίτσι. 30 χρόνια έφτασε. Πόσο θες χρειά να γίνει? Το κορίτσι σπουδάει στην Αθήνα. Εδώ και 13 χρόνια το κορίτσι του κόσμου σπουδάει στην Αθήνα που δεν θα πάρει σύνταξη. Για λιγότερα για το κορίτσι. Λιγότερα για το κορίτσι, γιατί αυτό το κορίτσι είναι μαρακάθκομ. Από πού είναι μαρακάθκος μωρέ το κορίτσι? Πώς? Τι? Από τον αέρα? Δεν θυμάσαι τότε μετά το παγκύρι της Ιακαζούκας έκανα. Άρε μαζέψω ρε χαμπέγι. Άιντε από εκεί. Το κορίτσι αυτό είναι μαναχάθκομ, γιατί μοιάζει μοναχά εμένα. Ναι. Πώς είναι το κορίτσι αλλά τα φτιάχνει τα λεπτά τρώει. Θα πεις κι άλλο τώρα. Πώς θα πω. Δεν θυμάσαι, όταν σε παντρεύκα εγώ, ότι βλακείς του κόλους δεν είχες να μάλεις. Μαζέψε. Και τα παπούτσια δανεικά τα πήρες από τη θιά στην Αγλάιο. Και τον ηφικό από την Πανάιο. Που δεν συγχωρούσε κιόλας και βάλαμε και 3 μπουρδες από πίσω. Δεν τους συγχωρούσε. Τσακίσα ρε. Τσακίσα που δω ρε χαμένη. Χαμένη. Τσακίς πάει στα γελάκια. Παίρνω μαλί. Παίρνω εγώ κάτσε εδώ. Όχι θα κάτσω, θα σκάσω. Τσακίς. Παίρνω εγώ στα γελάκια, κάτσε και λάβα εδώ. Άρα τα όχι πάει είναι. Το κάνω από εκεί. Με έφαγε στο σκοτ, με έφαγε στη ρέντσα. Δεν μιλάς Μαρία, με ζήτησε κανένας. Δεν ακούς μ' κραίνω. Μη ζήτησε κανένας λέω. Τι τρας? Με έριξες τον πλάστικα τα ίδια. Καλά να πάει. Μάζεψε τον γιατί θα σε φέρω τη σκούπα στο κεφάλι. Σιγά μη στο μαζέψω. Θα σε κόψω καμένα που θα σε πω εγώ. Δεν είναι μες στο έργο αυτό. Μη ζήτησε κανένας λέω. Ούτε γατί. Άξε να σου πω. Άμα θα έρθουν 2 ξένοι εδώ στο χωριό, στο καφενείο, να σου πεις να περιμένει εδώ. Εγώ θα πάω μέχρι το κτήμα με της Αγλαδίας γιατί έχω δουλειά. Τι ξένοι είναι αυτοί? Να μη συνιάζεις. Άμα δεν με νοιάζει δεν θα ξέρω που είσαι. Αλλά δεν μιλάς ρε! Γιατί μιμήξεις! Εμείς δεν μιλιόμαστε γιατί μιμήξεις, μιλάς! Γιατί έριξες και τον πλάστικα τα ίδια να τον πέρασες. Γιατί Μαρή! Στο δικό του μαγαζί θα έρθουν οι ξένοι! Δεν έχει άλλο καφενείο το χωριό! Μόνο εσύ πιο η ψόχας από μετά τον με καφενείο. Ρε πλάρ! Πλάρ! Να με πάλι. Άιντε πάλι. Τι θες? Μήπως ξέχασα εδώ τα γυαλιά μου. Τι πράγμα? Μήπως ξέχασα λέω εδώ τα γυαλιά μου. Όχι. Μα δεν τα βρίσκω, ήμουνα σίγουρη ότι ήταν εδώ. Ξέρω εγώ που τα γυαλιάς. Μα πού να έπεσαν. Δεν τα βρήκατε έτσι. Τι θα γίνει κουτσάκι να μας πέσει τα νεύρα με τα γυαλιάς? Από τρόπους πάντως σκίζεις έτσι. Σκίζω. Ξέρω εγώ που κλιάσαν οι σύντοες ώρες. Τι να έκανα. Που κλιάσαν. Αχ, πραγματικά δεν καταλαβαίνω τι λέτε. Ωραία, τίποτα δεν καταλαβαίνω. Μια σπάσει τα νεύρα δεν καταλαβαίνω. Βλέπεις μου τα γυαλιά. Τσακίς φέγα από εδώ. Μα ήμουνα σίγουρη ότι μου πέσαν εδώ τα γυαλιά μου. Άιβα, σε έφαγε σιγουριά σου που φέγα από εδώ. Άμα τα βρείτε θα μου τα κρατήσετε έτσι. Πια θα σε κρατήσω. Α, τώρα που θυμήθηκα. Εσύ δεν απάντησες στις ερωτήσεις μου. Ποιες ερωτήσεις? Για την έρευνά μου. Άιντε πάλι για την έρευνα. Πρέπει να μιλήσω με όλους τους κατοίκους του χωριού. Καλά και από το πρωί που είσαι εδώ στο χωριό δεν τις βρήκες ακόμα. Φτάνω ματένιο εκεί στο χωριό, δεν τις βρήκες ακόμα. Α, γι' αυτό τα σπίτια είναι κλειστά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Από το χωριό σας, υποψήφιος είναι ο κύριος Δημήτριος ή Μίτσος Δαβανάς. Πώς τον είπες? Δημήτριος ή Μίτσος Δαβανάς. Του Μίτσος. Αυτός. Λοιπόν, εγώ συγκεντρώνω τη γνώμη των κατοίκων των χωριών. Ναι. Να το πω πιο απλά. Πιστεύετε ότι θα είναι ένας καλός δήμαρχος? Ποιος? Ο κύριος Δημήτριος Δαβανάς. Μίτσος. Αυτό. Αφού είναι ανήπαντρος. Τι σχέση έχει αυτό? Τι λες, κουτσάκι μου. Αυτός είναι ανήπαντρος. Δεν παντρεύτηκε, δεν έκανε οικογένεια, δεν έκανε τίποτα. Δεν μπορεί να κομμαντάρει σπίτι. Θα κομμαντάρει το χωριό του δικό μας και τα γέρο. Είσαι τα καλά σου. Δεν μπορώ να καταλάβω τι εννοείτε. Τι δεν καταλαβαίνεις, κουτσάκι μου. Αυτός είναι μαραχός του μια ζωή σαν του Νίκου. Λύκος, μοβάρος, καψαλός, καταλαβαίνεις? Όχι. Κατάλαβα ότι δεν καταλαβαίνεις. Να συνεχίσουμε λίγο. Όχι, δεν μπορώ άλλο. Κουράσκα. Ξέρετε, υποψήφιος θέλει να είναι και ο σύζυγός σας. Εσύ ήρθες εδώ και ξυνάγκρισες τον Βαγγέλη. Εγώ? Εσύ ποιος άλλος? Όχι, μόνος του μου το ζήτησε. Βαγγέλης με δίνει ψόχαζος, τι κάνεις και μιλάς με αυτόν? Αυτός μου το ζήτησε, μόνος του ζήτησε. Ναι. Τόσο τον κόβει και αυτό, τόσο και σ' άλλο. Εσύ κουβέντα τώρα. 2 ερωτησούλες έμειναν. Δεν βλέπεις! Μα
μας δύο ερωτήσεις. Φέγα είπα, φέγα. Αρχίσα από όλα. Χάζει όλοι. Μαζί έφτανε εδώ. Τι να πω ρε, τι να πω ρε. Τι να πω. Αχ, να πάω σε εκείνο το χρόνια. Εκείνο το χρόνια που έρμα με περιμένει. Από το πρωί θα με περιμένει. Θα είπε αμάν πού είναι αυτή να έρθει ακόμα. Άντε πάλι αυτό. Πού κοίτσε μωρέ Χασένα πέρα. Δεν σου είπα ρε να πάει στα γελάδια τα στόησες. Τι να κάνω Μαρή στα γελάδια χωρίς το κουμπουλό, Πώς θα περνάω την ώρα Μαρή μια μες και έκοψε και το τσιγάρο. Τι να σε κάνω κουβέντα να πιάσουν τα γελάδια ή δεν θα τρώω τα νύχια μου. Να σβάς το κεφάλι σε φάση χαμένη. Χαμένη. Άφησε με χουδιά. Για να βάλω και την πίτα με ψήφια στη γάστρα και για να πάω και στο γρόνι μου. Θα είναι μέσα και εκεί ήταν η κουμπουλό εκεί στο δωμάτιο. Τι λες ρε. Άμα δεν είναι, τράβα και εγώ το γρόνι με πουστάκι αυτό και περνάει την ώρα του. Ποιο να ρωτήσω. Το γρόνι Μαρή, μήπως πήρε το κουμπουλό και περνάει την ώρα του. Το γρόνι. Ότι χάνεις. Αλλά το χάνεις τόσο δεν το πήρε μετά. Μα λοιπόν μάμα, πότε θα 2 ώρες. Ιστέρτσιμένα όλη την ώρα στα γελάδια. Αφού σ' είπα μωρέ Χασιά ότι είμαι κουρασμένος σήμερα, δεν σ' είπα. Άσε με να ξεκουραστώ λίγο. Πα! Με έστειλε απάνω τσάπα, ανέβηκα πάνω ξανακατέβηκα. Εσύ δεν είμαστε και είπες θα ξαναβάλεις. Θα βάλω εγώ να βάτσεις κι εσύ. Πας χαμένος από χέρια, σμάτσε εγώ. Κάτσε να ξεκούραστώ λίγο τώρα. Παρακαλώ, από εδώ, κυρία Ντίνα μου, από εδώ. Ελάτε. Και προσοχή, μη λερώσετε τα παπούτσια σας. Πια, τι δρόμοι κι αυτοί. Αχ, που ήρθαμε. Τα πόδια μου διαλύθηκαν. Εδώ είναι ένα καφενείο. Ο Θεός να το κάνει καφενείο δηλαδή. Αχ, ελάτε, μη στέκεστε όρθια. Θα πάθουν καμιά κραπατόρια σας ποδαράκια. Αυτός ο χωριάτορος τι ζητάει εδώ και πιάνει και την καρέκλα. Σήκω. Σήκω. Λέω. Σήκω, χωριάτορε. Μάλιστα πατωμένη. Μαρίνο, φιά να πάλι με μένα τα βάλεις. Σκάσε, χωριάτορε. Μας σύγχυσες με την αγριοφωνάρα σου. Ελάτε, κυρία Ντίνα μου. Επιτέλους. Καθίστε. Να καθίσω. Αχ, τα πόδια μου. Ποδάρια που γυναίκα έλα τα είναι ρε. Έλα Μανώλα, τι βλέπουν τα ματάκια. Ντίνο μου. Παρακαλώ, κυρία Ντίνα. Δεν είναι κάποιος εδώ να πάρουμε ένα καφέ? Καφετζής! Πού είναι ο καφετζής? Εδώ είναι ολόκληρο. Κλέτης φτάσεις εκεί κάτω. Βλέπω τζάμι ουσνί. Καφέ παρακαλώ. Το σφύριξε ψάρι του κερατάς. Καφεδάκι. Ό,τι θέλει μαμαζέλ. Καφεδάκι, Δεν μου λέει τι πάσες και από εδώ από το χωριό μας. Δεν ξέρεις, βρε άνθρωπέ μου, την Τίνα την Άρα. Αυτή. Μα είναι η μεγαλύτερη ηθοποιός της Ελλάδας. Αυτήν είναι. Αυτή είναι η Τίνα την Άρα. Αυτή είναι, χωριάτε, ρε. Ναι. Δεν ξέρω. Μα πού ζεις, φίλε μου, στον πλανήτη των πυθίκων. Σιγά παιδάκι μου, πώς κάτσε έτσι. Εμείς σήμερα δεν έχουμε πυθίκια. Δεν έχουμε τίποτα κούδες, κάνα λίμου, κάνα σλάμπια, τέτοια πράγματα. Τον καφέ μου παρακαλώ. Δεν αντέχω άλλο. Δεν αντέχει άλλο, αγόρι μου. Πάρε τα πόδια σου, κουνήσου. Μας τα ξεράζει γιατί θα στα πουλάνω εγώ, Θα έχει γυρίσει και μου και καλά.
Κουράστη τα κλαδιά ή την έριξη κατά ή. Πώς τον πίνετε του, μου είπαν όλα τι. Πώς τον πίνετε του καφέ σας. Σκέτο. Σε ρίξω εγώ λίγο κουμπόσκουνι μέσα να γίνει γλυκός. Είναι τσάρα νησί. Ωχ, καλέ. Πώς βρωμούσε έτσι αυτός. Τι να κάνουμε κυρία Ντίνα, σε χωριό είμαστε. Εδώ βρωμάνε. Κατάτια Θεέ μου, εγώ μια μεγάλη ηθοποιός Ντίνα Ντινάρα, να τρέχω στα βουνά. Τι να κάνουμε κυρία Ντίνα, υπάρχει κρίση στο επάγγελμα. Θα πάρουμε και τα βουνά, και τα λαγκάδια, και τα βοσκοτόπια. Ντίνο μου, Παρακαλώ κυρία Ντίνα. λες να έχω ξοφλήσει. Από πού? Ως ηθοποιός, Ντίνο μου, ως τι. Μα κυρία Ντίνα, τι λέτε τώρα. Εσείς είστε μια στάρ που θα λάβει για πάντα. Ακόμη και στις χαράδρες. Ντίνο μου, Παρακαλώ κυρία Ντίνα. σίγουρα δεν ξόφλησα. Μα κυρία Ντίνα μου, τι λέτε τώρα. Επειδή θα κάνετε ένα διαφημιστικό. Η Βουγιουκλάκη διαφήμιζε μπύρες και τσιγάρα, το ξεχάσατε. Η Βουγιουκλάκη ποτέ δεν ήταν τόσο σπουδαίο όσο εγώ. Λαθασμένη σύγκριση, Ντίνο μου. Σωστά. Η Βουγιουκλάκη ήταν λίγη μπροστά σας. Α, καλά ξαφουνές εγώ. Ποιος εσείς εδώ ρε. Αυτή κι αν μυρίζει. Πού είσαι Χρυσή μου και βρωμάς έτσι. Στο γουρούνι μου. Και τι ζητάς εσύ εδώ Χρυσή μου, για να μας συγχύσεις. Άντε κυρία μου και πνίγομαι από τη μυρωδιά αυτή. Άδειασέ μας τη γωνιά. Τι λες Μαρία, φεύγω το μαγαζί μου. Είσαι με τα καλά σου. Σμίτης. Πόσο είναι το καφενείο αυτό. Σμίτης και σε σένα. Δηλαδή, το καφέ που παρήγγειλα γίνεται μαζί με το γουρούνι και το γατί. Του γουρούνι το δοκιμάζει, δεν είναι καλό από ζάχαρη. Υποθυμώ. Στην άκρη Χρυσή μου, στην άκρη. Λέγε μου. Την Ντινάρα. Σιγάρα την πατσαβούρα, ποια είναι αυτή. Πάψε πια Χρυσή μου. Απέναντί σου έχεις τη μεγαλύτερη ηθοποιό της Ελλάδας. Μάνα της ξέρει. Πού βρίσκομαι. Εδώ έβαλε στο μαγαζί μου, παρέα με το γουρούνι. Το δοκί μας στον καφέ, είπε ότι είναι ωραίος, θα το πιεις. Υποθυμώ. Μα γυναίκα μου θα πεθάνει στην Ντινάρα έτσι όπως κάνεις. Να και τι θα γίνει, θα παραθούνται και παρήσια. Πάψε πια Χρυσή μου, άδειασε μας τώρα τη γωνιά για να συνέλθει η Ντινάρα. Μας τα ξηράσει γιατί έχεις συλλάβου στα χέρια μου. Θα σε μαζί πάρω από το κουτσί να πόξω τη σαπάν και να σε γυρίσει το κριτσιλιάγκο έτσι. Όπως κάνουν τα πυριστέρια και τις πάτες τα Χριστούγεννα. Τα ξέρεις. Κι άμα θα ξαναρθώ μη σας βρω εδώ. Άι, δεν τα ρέντα. Κάνει την αέρα βασίσια. Τι έγινε, έφυγε το γουρούνι. Ηρέμησε κυρία Ντίνα, ηρέμησε. Ο καφές. Μήπως το καφέ που θα πιω δοκίμασε το γουρούνι. Έτοιμο το καφεδάκι! Θα με επιτρέψετε βεβαίως την πρώτη γουλιά να σας τη δω εγώ με τα χεράκια. Αχ, μια τρίχα από το γουρούνι. Σιγά κουτσάκι, γιατί γράφετε είναι τρίχα από το γουρούνι. Πώς κάτσε έτσι, ποια τρίχα είναι, με πέφτουν τώρα πόντι. Πώς κάτσε έτσι απλάκι. Σόρτο το καθαρίσου. Αμάλια, το Θεό σας δεν έχετε. Δεν θα μας την πεθαίνετε στα αλήθεια της Σταρ. Γιατί λέμε να γίνει. Πήγες να καθαρίσεις το φλιτζάνι με αυτά τα χέρια. Τι έχουν τα χέρια. Αχ, έλα κυρία Ντίνα. Έλα κυρία Ντίνα. Άνοιξε τα μάτια σου. Δεν τα ανοίξει κυρία Ντίνα. Άντε και τρομάζω. Όχι κάτσε και που είσαι κυρία Ντίνα, εγώ καλά είμαι. Έφυγαν όλοι. Όχι κυρία Ντίνα, εγώ εδώ είμαι. Τελικά με το ραντεβού που ήρθαμε εδώ τι έγινε. Αχ, ναι, το ραντεβού. Μήπως ξέρεις που ακριβώς κάθεται κάποιος Δημήτριος Νταβανάς. Χριστέ μου όνομα. Και τι διάκτηση είσαι εδώ με το Μίτσου, δεν με είπατε. Μίλα τώρα άνθρωπέ μου, μας έδωσε εδώ το ραντεβού. Άμα δεν με πείτε τι το θέλετε, δεν σας λέω τίποτα. Τελειώστε πια και συγχύζομαι. Άκου, τα λαβέρια. Η μεγάλη μας ηθοποιός.
Να και ένας χωριάταρος με τρόπους. Τώρα σώθηκα μανίκη. Εσείς είστε Εγώ είμαι ακριβώς αυτός που είπες. Κάτω στην πλατεία είναι το αυτοκίνητό μας. Ναι. Εκεί έχω το σακίδιο με τις μηχανές. Ναι. Θα με βοηθήσεις να τα φέρω. Και βέβαια, παιδάκι μου, και βέβαια. Όχι και παιδάκι σου. Και θες να σου λέω κουτσάκι, δεν με τρέχει να σου πω. Πάτε πια να κάνουμε τη δουλειά μας, να τελειώνουμε με αυτόν τον εφιάλτη. Θα ξεκουραστώ λίγο. Μην ανησυχείς καθόλου. Εδώ πιο κάτω στο παπά σας νίκησα ένα δωμάτιο να πάμε να ξεκουραστεί. Πάμε. Ναι. Πάμε, από εδώ. Πάμε και εκεί θα μιλήσουμε και για τη δουλειά μας πιο καλά. Από... Να κρεμουτσάκι στείλει και μισός να ξαναδεί. Πώς μιλάς έτσι? Δεν ξέρεις ποια είναι αυτή. Είναι η μεγάλη ηθοποιιά, η Τίνα Τινάρα. Τίνα Τινάρα, η ηθοποιάρα. Και εσένα σε περιμένω τα μουσκάρια! Μουσκάρα! Δεν μουσκάρα τσακίσα να πάει. Άιντε ρε περιμένω τα μουσκάρια από το πρωί χαμένη. Πώς είσαι? Πάτε που πουλώσεις να και τσακίς. Είδε. Θα παίρνω εγώ στα μουσκάρια κάτσε εσύ εδώ. Άρε. Γιλάδα. Άρε κι αφού με είσαι ρε τσακίς. Άρε από εκεί. Τι να κάνω τόσες δουλειές, έχω τις κότες, έχω πλέον μια κότα τη Βαγγελή. Τι να σας πω. Από χτέφτα αρνιώ και συνέχεια. Γουκουγούκου και ψω. Θα την κάνω ένα τεστ σήμερα να δω μπα και έκανα κορονοϊό μας. Ο Γιάννη, ήρθαν στα σπίτια τα γελάδια. Τι λέει ρε, η Εύγα μου σοφηρέει. Δεν άκουσα τι είπες? Θα πας να καθαρίσεις τα αυτιά σου άμα δεν ακούσεις. Άκουσα να σου πω, εδώ έχουμε δουλειές, να πας μέσα. Είναι αγάπης να έχουμε δουλειές. Εδώ έχουμε κουτσά μαγαζί, να έχουμε δουλειές. Σιγά τις δουλειές που έχεις εσύ. Είπα! Κι εγώ είπα. Καλά. Καλάθια. Καλά. Και κουφίνια. Καλά. Για με εκεί μπλάρ, μπλάρ. Απιάξα πάει αρχηγά δήμαρχος. Ναι. Αμένη. Γυναίκα! Ωρα γυναίκα! Κύριε, τι κάνεις, τι θέλεις. Ξέρεις τι έπαθα Μαρία? Τι έπαθες ρε. Άσε μη συζητάς. Τι έπαθες ρε Βαγγέλη. Εκεί απλές που είμαστε στα γελάδια πάνω. Και τα γλυπά. Τα γλυπές. Τα γλυπά. Ευτυχώς. Λοιπόν, κάποια στιγμή κουράστηκα. Ουι, απ' τα γλυπές. Κυρία, δεν ξαπλώνω εδώ να δάσω και τη σικιά εκεί που είναι. Δεν ξαπλώνω λίγο να πάρω μια μάσα να ξεκουραστώ. Να ξεκουραστείς, Βαγγελιά, Και πατάω ένα ύπνο Μαρία. Άρα η σικιά τι βαριά είναι. Η σικιά τη ρεύγω ρε παιδάκι, εσύ δεν κοιμάσαι. Και βλέπω ένα όνειρο σημαδιακό. Αχα, για πες. Έγιναν εκλογές λέει και βγήκαν δήμαρχος. Τι λες ρε. Αχα. Και μαζεύτηκε όλος ο κόσμος εκεί στο χωριό, στην πλατεία. Και όλοι ήθελαν να με πιάσουν το χέρι. Άντε, το χέρι. Ευτυχώς δεν ήθελα να σε πιάσω το πουδάρι γιατί σε έχετε την μόχα. Σκάσε Μαρία. Εντάξει. Λοιπόν, η κόσμος εκεί στην πλατεία και όλοι ήθελαν να με πιάσουν το χέρι. Πλάς και αστυνομία να τσικάει πότε που δόθη, πότε που εκεί. Ναι, εσύ λέω. Ωραία Βαγγέλη. Και εσύ καβάλας τ' άλογο καμαρωτός. Ποιο άλογο Μαρία, αφού δεν έχουμε άλογο, με τα ποδάρια. Δίκαιο, δεν έχουμε άλογο. Και απλές που λες, και κάποια στιγμή φωνάζει ο κόσμος. Ο Βαγγελάρας ο Δήμαρχος, ζήτω ο Βαγγελάρας ο Δήμαρχος, ζήτω! Ωραία, τι λες ρε, τι λες ρε. Κυρία μη λες ρε, εγώ που ήμαν. Αυτό είναι άσχημο. Μόλις εμφανίστηκες εσύ με έκοψες το αίμα και σκόθηκα μουσκημα στον υδρότα. Κάτσε μάλλον μην με βάλας μη σκούπα. Άρε, δεν τρέπεσαι ρε. Μου βάλας μη σκούπα, μη σκόνη. Σιγά ρε. Μια σκούπα λιγότερη σκόλια πώς έχει το παντιλόνι ρε το μάτι. Από πότε έχεις να του βγάλεις να το πλήρω χαμένη. Χαμένη. Με αυτό κοιμάσαι, με αυτό η σκόνηση. Μαρία, άφησε λίγο τώρα. Δεν σε αφήνω. Θα ξέρεις να παίρνεις κάτω στο μαγαζί, το μαγαζί στην πλατεία, έρθει το λεωφορείο με πράγματα που έχω παραγγείλει καφίνιο τσακίσει. Πάλι εγώ απαριάνω. Ποιος θα παίρνει. Πάλι και σε κάθε φορά. Αλλά δεν όλοι τσακίσει πάει. Τι βάρος είναι αυτό. Δεν αντέχω άλλο. Ουι, για με έπρεπε κάτι. Άρα Βαγγέλη, τι φτιάχνει και με αυτός.
Να καθίσω λιγάκι. Τα πόδια μου διαλύθηκαν αυτά τα παπούτσια. Τα παπούτσια, ναι. Τα παπούτσια τρικάτσα τον κάνω. Κάτσε, μην με βαράς, Μαρή. Αφού την πουλά τα πουδάρια, ρε. Τσακέσαι, και άμα την πουλά τα ποδάρια, εσύ τι διάχεσαι τα παπούτσια. Σκάσε, ρε χαλέρε. Ρε, σήμερα τι είσαι του κιλού έκατες εδώ, εδώ είναι καφενείο. Να ξεκουραστώ. Ναι, αλλά είναι τζάμπα εδώ. Εντάξει, φέρε μου ένα καφέ. Ναι, καφέ του κουρίσει, μάλιστα. Σταμάτα εσύ, ρε. Δεν έχουμε καφέ, τελείωσε ο καφές. Γιατί? Γιατί τον είπε ο άλλο χτες του γρούνι. Μέση και τον είπε. Σίγουρα παιδάκι. Άρε Βαγγέλη. Αυτός είναι μπουνιέτη, δεν σιώτη. Είχε ζωντανός. Σιγά σιγά Βαγγέλη. Σιγά Βαγγέλη. Σιγά. Μάσου τι! Κάτσε καλά είναι. Είσαι στο κορμάκι, παιδάκι μου, είσαι στο κορμί. Τι θα γίνει μερδές που θες από εδώ. Δεν είναι τζάμπα το μαγαζί σου λέω. Αφού λέτε τελείωσε ο καφές. Καφές τέλειωσε, έχουμε και άλλα πράγματα. Δεν έχουμε λουκουμάκι, έχουμε πουβρίκιο, έχουμε, τι άλλο έχουμε. Έχω γλυκό βύσιμο, τώρα και σε τότε παντρεύτηκα να συμφέρω κι εγώ. Χρυσή μου, να δηλητηριάσεις τέλει στην Τίνα την Άρα. Δεν με λες. Μήπως θέλεις να συμφέρω εγώ μια τουλούμπα. Άρα τσακέσανε που είπα τα πράγματα, είχαμε ανοίξει την κολόμπες μαζί. Άρα τσακέσαι. Εσύ, κορτσάκι μου, συμμαζέψει εδώ είναι χωριό. Κατέβασα το βάριες. Κατέβασα εδώ, σε κάτω. Τι βλέπει ο κόσμος που περνάει από εδώ πέρα. Κακομέρα μου! Έτσι και εσύ πάει καμπάρου κόκορας, αλλήμουνός εδώ πάνω. Θα σε ξυπνουρμάει. Σφικισμένο και εξφικισμένο, συμμαζέψει. Μα πού είναι αυτός ο χωριάταρος να του κάνουμε αυτό το ταινιάκι να τελειώνουμε. Θα με πιάσει καμιά κρίση πανικού εδώ και θα αρχίσω να ουρλιάζω. Δίνο μου, είναι καλά τα μαλλιά μου. Σα μετάξει, Χρυσή μου, σε ζηλεύω. Το καθρεφτάκι μου. Αμέσως, κάπου εδώ το έχω. Εδώ είναι. Ορίστε. Ευχαριστώ. Η βούρτσα και τα μαλλιά. Ναι, αμέσως. Όχι, Παναθεμάμι, την ξέχασα στο δωμάτιο. Και πώς θα εμφανιστώ στο ταινιάκι. Χρυσή μου, τα μαλλιά σου είναι τέλεια. Τέλος πάντων. Τη λίμα για τα νύχια. Αμέσως κάπου, ναι, εδώ την έχω. Ορίστε, έτοιμη και τροχισμένη. Φαντάζομαι να πάρουμε τα λεφτά αμέσως. Στο χέρι, αλλιώς φεύγουμε. Έχεις λεφτά για να βάλουμε βενζίνη και να φύγουμε. Έχω 6 ευρώ. 6 ευρώ, μα αυτά δεν πέφτουμε ούτε στον κρεμό. Αργεί όμως ο χωριάταρος. Να είχαμε έναν καφέ τώρα. Να πούμε σε αυτή την ιστερική να μας φτιάξει. Πάμε εδώ εσείς! Δεν φύγετε ακόμα! Σε ξέρετε να φύγετε, Πάω μέχρι τις Υγίνες. Άμα γυρίσω μέσα σας εδώ πέρα, δεν τέλει μονό σας. Άξετε με! Συμμαζέψει σας είπα εσύ, συμμαζέψει. Θα τον αμουλήσω τον κόκορα, δεν γλιτώνω. Άντε, πήγαινα να κάνεις ένα καφέ. Ω Χρυσή μου, εκεί μέσα έχει μπράβους. Θα με κατασπαράξουνε. Τι μπράβους? Γουρούνια, γάτες και κότες. Θα μου ορμήξουν και θα μου βγάλουν τα μάτια. Και έπειτα, εγώ αυτά τα πρίκια που έχουν εδώ στα χωριά δεν τα ξέρω. Θέλεις να κάψω κανένα δάχτυλο και να λιποθυμίσω. Είναι εύκολο. Μα... Διαταγή! Πάντως, αν ακούσεις να με σκοτώνουν τα γουρούνια, φώναξε την αστυνομία. Έλα, πολλά λες. Τουλάχιστον να πάω αθόρυβα. Μήπως και κοιμούνται. Έτσι όπως πας, θα φτάσεις αύριο. Προσέχω, Χρυσή μου, εκεί μέσα υπάρχουν τέρατα. Άντε βρε παιδάκι μου να πιω ένα καφέ, μην έρθει που βάλε και μας διώξει. Πόσες θυσίες θα κάνω πια για την τέχνη. Ένας σκύλος! Εκεί δεν είναι λυσασμένος! Καλέ, θα μου τσαλακώσεις τα ρούχα. Τρελάθηκες. Θες να απολυθείς. Αχ, δεν θέλω να αφήσω τα κοκαλάκια μου στα σκυλιά αυτής της νευρικής χωριάτισσας. Φύγε από πάνω μου. Θα πάω μόνη μου. Δειλέ. Όχι, υπάρχει και λίγος εκεί μέσα. Μπορεί και δεινόσαυρος. Μα είναι δυνατόν, κάπως μου ήρθε. Κοκκίνησε το πρόσωπό μου. Πούδρα. Την ξέχασα.
Ελευθέρας! Σιγά, παιδάκι μου, μια άσχημη κοριάτισσα είναι. Σας έπιασα! Τι κάνετε εδώ ρε! Κλέφτης εσύ! Κλέφτης! Πήγαινε από εδώ καλέ και βρωμάς. Γιατί βρωμά, εγώ όμως κουβουλάω. Είναι άνθρωπος και σκυλί. Φύγε! Τι χωριό είναι αυτό. Μόνο οι κακαρίες λείπουν. Βοήθεια! Κάνε κάτι επιτέλους. Τι να κάνω δηλαδή? Και τι θα γίνει. Με δάγκωσε! Μαρίκα σου Μιγδάλου! Τι κάνεις το Ρε πέσου! Πεις! Τσακίς από το παλιό σου! Πεις! Τι πεις! Τσακίς! Αχ! Να συμπασχίσα κακά! Αχ! Τσακίς! Έρχονται τα αδέρφια μου! Τσακίς το όμως το κουδάρι το πέτρο! Εσύ δηλαδή! Είσαι άντρος εσύ! Είσαι άντρος, φτιάξεις μια χαζιά! Πιάσε την καρδούλα μου να δεις πως χτυπάει. Για καμούν να πιάσω! Εδώ να κάνουμε τη δουλειά μας να τελειώνουμε! Άιντε! Ο σκηνοθέτης εδώ, θα σας πει το σενάριο. Τι θα με πει? Ας άνθρωπέ μου, θα σου εξηγήσω. Ωραία! Πάμε μέσα στο σπίτι μου να με εξηγήσει. Από εδώ. Επιτέλους, να πιω και ένα καφέ. Και καφέ. Και ένα ηρεμιστικό. Ναι, ένα κουτί θα σου δώσω. Είδες, ακόμα δεν είδε την έβαλε μέσα στο σπίτι. Εγώ είμαι 30 χρόνια με την κοιλάδα μέσα. Καταλαβαίνεις τώρα. Όλο και πράγματα μου στέλνει. Αχ, πόσο τυχερή είναι η ηλικιά μου. Να με πάλι εδώ. Κορτσάκι. Κορτσάκι. Πού ήρθα τόση ώρα να ανοίξει εγώ το ματάκι μας καμουδέκαμε για το μάτι. Πέρασα να σας πω κάτι που μάλλον δεν θα σας αρέσει. Δεν πειράζει, κάτσε λίγο, κάτσε λίγο. Κάτσε λίγο να σε χαρώ. Όχι τίποτα άλλο, αλλά μου είστε και ιδιαίτερα συμπαθείς. Εγώ μόνο συμπαθείς, πολύ συμπαθείς. Λοιπόν, στα χωριά που πήγα να κάνω την έρευνά μου, αν και δεν μου επιτρέπετε από την εταιρεία που δουλεύω, ρώτησα και για εσάς. Για το αν δηλαδή θα είστε καλός δήμαρχος. Εκεί τι είπα. Δεν είπαν και καλή κουβέντα. Φαίνεται ότι δεν σας εμπαθούνε και πολύ. Κάτσε ένα κουτσάκι. Ρώτησες τσι φίλοι μου, τσι εχθροί μου, να ξέρω τι με γίνει. Ρώτησα πολλούς. Και τι σου είπα. Ότι είστε λιγάκι... Αυτό είναι. Ότι είμαι πιο έξυπνος από αυτή. Όχι. Βλάκας. Βλάκας. Ναι, βλάκας. Είπα και εμένα βλάκας. Έτσι είπανε. Και για τον πλάι εδώ τι είπαν. Ότι θα είναι πολύ καλός δήμαρχος. Τι είπαν. Ότι θα είναι πολύ καλός δήμαρχος. Τι πλέον σκέλατες. Ξέρω και λεπτά. Ναι, και πού βρήκε τόσα λεφτά. Που δεν θα ξέρω εγώ από κουτσάκι μου βρήκε λεπτά. Πού είναι τα από τον πόλεμο, ξέρω εγώ. Μα πώς. Τι πώς. Εγώ δεν ξέρω από αυτά. Βλέπεις η θηκιά μου γυναίκα δεν με δίνει λεπτά να πάρω κι εγώ τη ψήφη. Δεν ξέρω, πάντως εδώ πέρα είστε μικρός ορεινός δήμος. Άρα ο κύριος από εδώ έχει πολλές πιθανότητες να εκλεγεί. Το δικό μας εδώ το χωριό τι είπε. Ότι θα είναι πιο κατάλληλος. Και η παπάς τι είπε η παπάς. Η παπάς. Ο παπάς είπε ότι ο κύριος από εδώ είναι πολύ καλός χριστιανός και ενισχύει για την εκκλησία. Έτσι είπες παπά. Έτσι ακριβώς. Δεν σε είπα εγώ παιδάκια μου πλήρως. Ξέρω και λεπτά. Εκείνη η θηκιά με ρημάδι η γυναίκα δεν με δίνει τίποτα. Wow, κορίτσι μου, ξέρεις τι είναι να γέτσεις δήμαρχος. Ξέρεις τι είναι να γέτσεις δήμαρχος. Τι. Τσαξούλεις τα ποδάρια. Καλά, εντάξει, όχι έτσι. Όχι, σαν όταν το δήμαρχο της πει, τι ξέρει παπά. Εγώ κορτσάκι μου απλές από μικρός ήθελα να γίνω δήμαρχος. Ήθελα να μάθω γράμματα. Αλλά και όσο ο πατέρας μου με έστειλε ούλους στα γελάδια. Και δεν φτάνει που με έστειλε ούλους στα γελάδια. Με πάντρεψε και μια γελάδα. Τέλος πάντων, αυτά που ήταν να πω τα είπα. Από εκεί και πέρα κανονίστε την πορεία σας. Ένα πουρσάκι μου. Μάλλον, κάτι μου ήρθε στο μυαλό. Έλα να στο πω λίγο να μην ακούσει κανένα. Τι από κοντά. Από κοντά. Από κοντά. Από κοντά να φλάγεις. Λοιπόν, έλα εδώ γιατί δεν πρέπει να τα ακούσει κανένα. Ναι, να μην ακούσει κανένας, εγώ σου λέω από τώρα. Ούι πουρτσάκι, μην με κάτσει. Μην με κάτσει, έτσι λέω. Αμάν. Τι έπαθες. Κουρτσάκι μου, ξέρεις πότε έγινε να με συγχωρείς γυναίκα. Από τότε που πήγα στο νοσοκομείο και έβαλα το σκύλι από την κοιλιά. Καλά, άμα δεν μπορείς να φεύγω μετά. Όχι, έλα, μ' αρέσει. Λοιπόν. Αμάν, θα έχουμε τίποτα τώρα. Τι λες αυτό. Τι θες. Αλλά πού το σκέφτεσαι αυτό. Κάνε τι μυαλό έξα. Πού είναι μια ανέμιση. Πάρα πολύ κουρτσάκι. Τώρα να μην συμφιλήσω. Όχι,
Όχι, δεν θέλω τέτοια. Σε παρακαλώ. Άφησέ με, μου το χρωστάς. Όχι, Βαγγελάρας δεν χρωστάει, το πλήρωνε ο συμμετρητής. Άφησέ με, το βοήθεια, σώστε με. Σε παρακαλώ πολύ, άφησέ με, δεν θέλω. Βοήθεια! Άφησέ με. Τι βιάζει κύριε Χαμένη για να τρέξει ρε. Και τη στρέμωξες του κουρτσάκι. Όχι Μαρή. Τι. Την τραβούσε τα πάκια Μαρή γιατί δεν ήταν καλά. Γι' αυτό Μαρή συμφώνησες βοήθεια. Μαρή, πουλούσε. Πουλούσε. Δεν αντρέπεσαι Μαρή. Δεν αντρέπεσαι. Τσακίς φέγα από εδώ. Εγώ, αυτός με στρέμωξε. Και εσύ τι κάνεις ο Μαρχαζιά. Και εσύ την πρώτη Βαγγέλ. Τσακίς φέγα τι κάνεις από εδώ. Τα φόβη στα μελάγια. Παράγει το σωπίκο. Δεν αντρέπεσαι. Πού τα πράγματα ρε που σήμερα πας. Έλα Μαρή, τα εγώ. Έχει φέρει εδώ χαμένη. Χαμένη. Έτσι με τα πράγματα από εγώ και... Μη βρεις καμιά κοπή νέα γυναίκα αμέσως. Άρε. Ρε χαμένη. Άρε χαμένη. Πού είναι το ψωμί το πουλί σπρό. Αυτό παρήγγειλε το χρόνι να φάει τώρα που κάνει δίαιτα. Τι θα να του δω εγώ τώρα. Άμα... Τι αμάρε ρε. Που ξέχασε το παγκάκι Μαρή. Να. Ας σου μη χδάει. Λοιπόν, ταχιά αρχινάμε. Και να μην ξεχάσεις το... Όπως είπαμε, η Τσάρας είναι εδώ, μη στεναχωριέσαι καθόλου. Άντε, πάμε να χαλαρώσω λιγάκι. Πάμε και εκεί θα πούμε λεπτομέρειες για τη δουλειά μας. Από εδώ. Πάμε. Ωραία ρε, τι μαρχάρα θα γίνω. Πλάι. Μαρχάρα γίνεις αυτός. Τώρα δεν την καμιά. Το μαντίλι μου έχασα. Πώς είναι το μαντίλι μου. Όπα το μαντίλι. Βαγγέλ. Το μαντίλι θα πω να πω. Την βοηθήσω με την Τι κουκιά. να βοηθήσει ρε. Φτιάχναμε δεν έκανα μαντίλι, το βλέπεις κανένα μαντίλι. Όχι, κάτσε στο πλάι. Μαζέψου Βαγγέλ. Βαγγέλ, μαζέψου. Φτιάχναμε δεν υπάρχει κανένα μαντίλι εδώ πέρα. Φτιάχναμε εδώ πέρα. Στη τσανέφκη του Βαγγέλ. Είσαι ξανά με το δω πουλάρι. Θα σας σπάσω το πουλάρι. Άρα Μαρία, αυτά τώρα. Τι θέλεις. Τι. Άρχισε να σου πω. Έχω ένα σχέδιο. Τι σχέδιο. Έχω ένα σχέδιο μεγάλο. Τι σχέδιο ρε. Πώς θα ξεκάνουμε τον Μίτσο. Ουι, μια σκουπά να καθαρίζει να το σκοτώσει του Μίτσου, κοίτα να δεις. Κανόνισε μαναχός, να μπεις μαναχός στη φυλακή, να ησυχάσει το κεφάλι κυμμένα, να σηκώσω Δεν είπα Μαρία να τον σκοτώσω. Τι του κάνει. Είπα να τον ξεκάνουμε να μην πάει για δήμαρχος. Λοιπόν, κάτσε αυτό να στο πω στα αυτή να μην μας ακούσει κανένας. Ποιος θα μας ακούσει κανένας εδώ. Ξέρω εγώ μπορεί να έρθει κανένας εχθρός. Θα σου πω ποιος είναι. Ουι, Ευαγγέλη. Από μακριά γιατί σε εργαλειώνει. Τι έπαθες. Εργαλειώνει. Τώρα δεν είναι την Μαρία να τον εργαλειώνεις. Και αφού έτσι πήρατε τι να κάνω. Κάτσε. Σιγά σιγά. Ουι, Ευαγγέλη, δεν μπορώ. Σου σώρασα. Καλά Μαρία, τώρα θυμήθηκες τον Τσουτσουρόσκι. Για μαρέ και σιγαμένη, από πότε άρχισαν οι μιλήσεις αυτοί, που αυτέω. Τι πήγες με την Ελλάδα, είσαι εσύ μητρή. Σκάσε. Σιγά σιγά. Έλα. Ουι, Βαγγέλη, έλα. σταμάτα. Θα πάμε μετά μέσα. Σκάσε ρε μισό. Ουι, Βαγγέλη, δεν τα χαμνά, δεν μπορώ, Βαγγέλη. Άρα Μαρία, θα εσένα τα χαμνάνει, έλα παράσου. Έλα παρέα. Θα με αφήσεις εσύ πρώτος και αδίδα. Έλα, θα κρατηθώ. Άντε, κρατήσω. Έλα, σιγά κι εσύ, Και θα μην κατευθυνθείς αυτό και εγώ. Τι λες ρε Βαγγέλη. Βεβαίως. Εσύ το σκέφτηκες τώρα όλο Ποιος αυτό. άλλος. Τι λες ρε Βαγγέλη. Ο Κελάρας στα Ιτόπιο. Μπράβο ρε Βαγγέλη. Τι. Μπράβο. Και τι. Και ύστερα είναι ο δρόμος ανοιχτός να πάει ο Βαγγελάρας για δήμα. Θα σε φαλοκόψω, δεν πρόκειται να έτσι. Να σε αφήνω έτσι, πώς πας. Κάτσε με, γιατί. Οι άλλοι που παίρνουν για δήμα δηλαδή είναι καλύτεροι από μένα. Ουι, καραφλή είναι, εγώ έχω και 5 τρίξεις στο κεφάλι. Και τι έγινε. Πώς τι έγινε. Τι έγινε. Θα του βρεις το γύψο στο κεφάλι έτσι πως πας, γιατί θα το σπάσουν, καταλαβαίνεις. Τι δεν καταλαβαίνεις. Άιντε από εκεί. Χαμένη. Βαγγέλη. Ακούς. Τι είπατε. Βαγγέλη. Βαγγέλη. Δεν ακούσατε να τη λέω Βαγγέλη. Του χρόνια ρε, σε φωνάει το παέξ. Μαρία, Βαγγέλη να λέει, συμπέρυψη. Άρα να πεις σημαίνα ρε, ξανακουλούς εγώ το χρόνια. Τσακές άρε πάει στο χρόνια ρε. Πιάστε ρε μαχίνια και τους κόψεις καμία ανάποδα. Άιντε ρε, ταούρι.
Πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, με το χωριό τελειώσαμε. Πάρτε με και εδώ μπροστά στο σπίτι τώρα. Να τελειώσουμε επιτέλους τη δουλειά. Όχι και όχι εκεί, έλα προς τα εδώ. Προς τα εδώ να έχουμε και ωραίο background. Τι να έχουμε? Background. Καλά, όχι θέση. Αχ, να καθίσω λιγάκι. Τα πόδια μου διαλύθηκαν. Δίνω καθρεφτάκι. Ό,τι πεις, χρυσή μου. Πρέπει. Όχι, κουνιέται το τώρα. Καλό. Λοιπόν, εσύ θα σταθείς εδώ. Εδώ. Και η Ντίνα Ντινάρα θα σου προσφέρει το χέρι της. Να του φιλήσω. Όχι, άνθρωπέ μου. Τι να το κάνω? Απλώς θα το κρατήσεις. Και η Ντίνα Ντινάρα θα σου πει: είμαι ευτυχισμένη που γνωρίζω το σπίτι σου, Δήμαρχε. Πάμε να γυρίσουμε. Πού θα πάμε, δεν φύγουμε που εδώ? Να γυρίσουμε το ταινιάκι, άνθρωπέ μου. Το ταινιάκι, ναι. Κυρία Ντίνα, παρακαλώ. Έτοιμη. Από εδώ. Καλά είναι, ωραίος. Λοιπόν, με το 3-2-1 θα πω πάμε και γυρίζουμε. Ναι. Κατάλαβες? Με φαίνεται. Λοιπόν, 3-2-1, πάμε. Είμαι... Ουι, τι είναι και το ρουφιάνικο, πού βρέθηκε? Αχ, μα τι έγινε? Ένα μυρμήγκι έπεσε μέσα από το μανίκι. Αχ, μυρμήγκι. Μυρμήγκι, παιδάκι μου, πώς κάνεις έτσι, κροκόδιλος ήταν. Μα πια, άντε να κάνουμε τη δουλειά μας, να τελειώνουμε. Λοιπόν, Ναι. 3-2-1, πάμε. Είμαι... Ουι, κι άλλο, μα κύριε άλλο, πού βρέθηκαν όλα αυτά, παιδάκι? Αχ, μα χρυσέ μου, εσύ δεν έχεις χέρι. Μυρμικότρυπα έχεις. Θα τελειώσουμε επιτέλους. 3-2-1, πάμε. Είμαι ευτυχισμένη που γνωρίζω το σπίτι σου, Δήμαρχε. Αχ, τι άλλο μένει το δω, σαν να είμαι στον επιτάφιο. Τα λέμε μας! Έλα, παιδάκι μου, πώς κάνεις έτσι, σήμερα το μυρμήγκι εσύ έχει πιάσει. Μη φωνάζετε έτσι, καλέ. Μα... Για τελευταία φορά. Άνθρωπε μου, εσύ δεν θα πεις τίποτα. Απλώς θα την κοιτάξεις και θα χαμογελάσεις. Ωραία, Τα υπόλοιπα θα τα κάνω εγώ στο μοντάζ. κάνε το αυτές. Λοιπόν, 3-2-1, πάμε. Είμαι ευτυχισμένη που γνωρίζω το σπίτι σου, Δήμαρχε. Επιτέλους! Άκου, στο είπα, δεν στο είπα. Εγώ είμαι γεννημένος για την τηλεόραση. Λοιπόν, πρέπει να φύγω βιαστικά, διότι έχω μια δουλειά που πρέπει να γίνει γρήγορα. Είναι και η γιαγιά. Μην μας πάθει τίποτα και χάσουμε τους ψήφους. Όλη η δουλειά είναι τα ψήφια. Τα ψήφια. Τελειώσαμε. Αχ, αυτό το γύρισμα με κούρασε πάρα πολύ. Τα πόδια μου διαλύθηκαν. Τελειώσαμε, μεγάλη μου στάρ, τελειώσαμε. Αύριο παίρνουμε το χρήμα και επιστρέφουμε στην Αθήνα. Επιτέλους. Ακόμα εδώ είσαι. Σκηνιάζεσαι λοιπόν τώρα. Η γυναίκα μου φύγει από εδώ και μου έρχεται με τος. Κάνει για να ξαλαφρώσεις κιόλας. Δίνω μου. Στις διαταγές σου. Μήπως είμαι άσχημη? Θες να σε πω εγώ? Όχι. Μα γιατί, εγώ θέλω να σε πω. Δεν θέλει βρε φάντασμα να της πεις. Φύγε τώρα, μη στοιχίζεις άλλο την Τίνα Τινάρα. Ξέχασες πριν, ξεδάκουσα. Έχεις σήμερα να ακούσω. Να έρθουν και τα άλλα τα αδέρφια μου. Θέλεις να σε πω εγώ? Όχι. Θέλεις να σε πω? Σαν πατσαβούρα είσαι. Πάμε πια. Πάμε. Εδώ γαυγίζουν. Κανένα σεβασμό στους καλλιτέχνες. Δεν είναι μόνο που γαυγίζει. Μυρίζει και σαν σκυλί. Βοήθεια! Βαγγελάτη,
παιδάκι σου, παιδάκι μου. Έλα, Βαγγελάρα, πλάκι. Τυράτε ένα πλάκι, ρε. Τυράτε ένα πλάκι. Έτσι τα πλάκια, ρε! Σαν κισέρα το κουμαράτσονο! Τέρα να προκύλει 3 μέτρα και το πλάκι. Πώς γίνεται, Μαριχαριά, όταν εγώ είμαι χαρούμενος να με σπάσει τα νεύρα. Α, και τι είσαι χαρούμενος. Θα δεις. Τι θα δω. Θα δεις, λέω. Πες τι θα ειδώ, ρε, και σε θα ειδείς, τι θα ειδείς. Τι θα δω, θα με πεις. Θα σε πω όταν θα έρθει η ώρα. Ρε γυναίκα, τι χαρά έχω τώρα, αφού με έταξε συμφιλήσουμε. Τι να με κάνεις. Θα συμφιλήσουμε. Μακριά δεν χρειάζεται. Καλά, είπα κι εγώ μια χαζουμάρα. Τα είπα κι εγώ. Δεν φυλάω το χρόνια καλύτερα. Α, για λιγότερα για το χρόνι μου. Λιγότερα για το χρόνι μου. Γιατί μου είναι καθαρότερο το χρόνια που μέλα. Εννοείται ότι είναι καθαρό. Γιατί μου είναι. Το χρόνια, ρε Χαμένη, μπορεί να κλειώνται τη μέρα στις λάσπες, αλλά όταν βρέχει ξυπλένεται. Εσύ όταν βρέχει, χώνεσαι μέσα στο σπίτι. Από πότε σου τον κάτω αυτά τα ρούχα, ρε, να τα πλύνω, ζέχτης ολόκληρος. Εσύ Μαρία όταν βρέχει που είσαι, δηλαδή δεν είσαι μέσα στο σπίτι. Τι λες, ρε Χαμένη, το ίδιο, εγώ πλένομαι κάθε μέρα, ρε. Γιατί μου Πάει ένα στα γυλάδια, περνάω από το ρέμα μέχρι εδώ το νερό, πλένομαι κάθε μέρα. Γι' αυτό ψάξαν όλα τα ψάρια εκεί στην ματιά και Χαμένη. Λοιπόν, κάνει καμιά δουλειά εδώ πέρα γιατί αυτό με την εκκλησιά. Α, τράβα εσύ και θα κάνω εγώ. Να ανάψω ένα κεράκι και να παρακαλιάσω την Παναγιά για το κορίτσι που είναι μακριά εκεί στην Αθήνα. Να το φλάει. Βαένω, εσύ κάνει καμιά δουλειά. Έξω το κάρνας. Πού είσαι. Άψια η κυρία για μένα. Εσύ άμα θα σε ανάψω μία και κάνει. Χάρη Μαρή Μπουλντόζα. Θα σε φάω το σκάρι εγώ Μαρία, αλλά δεν ξέρω το τι θα κάνω. Άκου τι λέει. Δεν θα γίνω δήμαρχος. Δεν θα γίνω δήμαρχος. Να είμαι δήμαρχος εγώ και να έχω την Τίνα την άλλα γραμματέα. Ρε μανώ με την γραφιά. Πάει ο γόνος στο γραφείο και τη λέω Τίνα. Δεν δήμαρχε θα μιλεύει. Κάτσε λίγο έτσι για να δούμε και να γράψουμε το πραγματάκι. Εδώ είναι να βγω δήμαρχος μετά. Θα δεις τι θα γίνει. Δήμαρχος εγώ, άρα Παναγία. Βαγγελάρα μου. Την μέρα μου που είσαι, έλα εδώ στην αγκαλιά μου. Χτύπησες, Βαγγελάρα μου. Όχι την άρα μου. Για σένα πέφτω και στο κρεμό. Τι με θέλεις, Βαγγελάρα, και με φώναξες. Την άρα. Ο Βαγγελάρας έγινε δήμαρχος. Ω, Βαγγελάρα μου, δήμαρχος. Ναι. Ο Βαγγελάρας δήμαρχος και την άρα γραμματέα. Βαγγελάρα μου. Την άρα μου με τα κόκκινα μ' άναψε φωτιά. Και πώς μπορώ να τη σβήσω. Με ένα σουρφινί εκεί. Και 10. Ωραία, δεν τα κάτσεις 11 να είναι σηκώς αριθμός. Βαγγελάρα μου. Την άρα μου. Έρχομαι. Ναι, την άρα μου, σε περιμένω. Την άρα μου που είσαι. Τον έπιασαν! Σήκω καλέ, τον έπιασαν! Τι, πήραμε φωτιά! Τον έπιασαν, λέω, σήκω! Ποιον έπιασαν? Αυτόν! Τι του πλάνη? Ναι, ήταν στην πλατεία τώρα 2 αστυνομικοί και τον έπιασαν να δίνει χρήματα σε μια γριά. Εκεί στο σπίτι δίπλα στην πλατεία, Σκιά μη Γιώργη να είναι, εγώ την έβαλα. Α, εγώ το ψεύτηκα όμως, έτσι! Ναι, εσύ του σκέφτηκες κουρτσάκι, αλλά εγώ έβαλα τη σκιά μου την Γιώργη. Και τον έκλεισα, Ναι. Τον παγλάουσα. Τον έβαλα μέσα. Μέσα τώρα, πάει! Ένα κουρτσάκι. Και τώρα ο δρόμος είναι ανοιχτός, το παίρνω εγώ για δήμαρχος δηλαδή, αφού τον παγλάουσα. Τώρα να με συμφιλήσουν.
Άρχισες πάλι τα ίδια. Όχι, δεν θέλω. Άφησέ με, σε παρακαλώ πολύ. Άφησέ με πάλι, βοήθεια. Πάλι τα ίδια. Δεν θέλω. Άφησέ με, σου είπα. Βοήθεια, σώστε με. Βοήθεια. Πάλι τα ίδια ρε. Ναι, πάλι τους πήγαινε και εσύ από κοντά του Βαγγέλη. Για να τρέπεις ρε. Πάλι τους τρέπεις στο κορέτσι. Τι άρε, τι άρε. Πάλι τα μπάκια. Πάλι τα μπάκια. Έμαρε την πουλούση. Κάθεσαι κόμμα εδώ. Όχι, φεύγω. Ψακείς φιέγα γιατί θα σηκαίω στην περάσω και πάλι. Μην ξαναπατήσεις τώρα. Μη σώσεις και ξαναπατήσεις. Χαμένε. Γυναίκα, άσπαστα. Τι να μην αφήσεις. Α, είμαι χαρούμενος. Άιντε πάλι, γιατί τι έπαθες. Του τσάκουσα το πλάνι. Ποιο πλάνη. Το πλάνι. Α, του Μίτσου. Ναι, τον τσάκουσα και τον έβαλαν μέσα. Τι έγινε ρε, ποιος σκότωσε, ποιος Δεν σκότωσε. σκότωσε κανένα. Αλλά? Ήταν εκεί στην πλατεία και έδωσε λεπτά τη θεία τη γιόγκυλα. Α, Πάει η αστυνομία και κοιτάει, τον έκανε και τσακουντό. α, το σχέδιο απέλυγες Βαγγέλη. Μπράβο ρε Και Βαγγέλη, μπράβο. τώρα που λες γυναίκα, ο δρόμος είναι ανοιχτός να πάει ο Βαγγελάρας δήμαρχος. Που είσαι πρόεδρε, έλα να σε κάνω και εσένα τη δήμαρχο τάκα εδώ και να γίνει χαμός. Δρόμος ανοιχτός και τα σκυλιά διμένα. Μα δεν σου είπα για τα σκυλιά, εγώ δεν ξέρω. Που λέω εγώ, δεν κατάλαβες καλά Βαγγέλη. Τι έγινε. Τι να σε πω. Πρέπει να το ξανασκεφτείς αυτό. Γιατί, τι έγινε. Γιατί άλλαξαν τα πράγματα. Κάτσε πώς άλλαξαν τα πράγματα. Άξε να σε πω τώρα. Εγώ απλά πήγα στην εκκλησιά εκεί να παρακαλέσω την Παναγιά για το κορίτσι πάνω σε ένα κεράκι. Και όπως κάθομαι εκεί πέρα και παρακαλούσα την Παναγιά και έκανε την προσευχή, ακούω μια φωνή απλές εκεί που ήταν ησυχία. Βαγγέλενα! Αχ, εσύ φωνή. Τρόμαξα, ναι. Δεν ήξερα τι να κάνω, τυρά από εδώ από εκεί, τίποτα. Βαγγέλενα πάλι! Αντέ. Χριστός και Παναγιά, λέω Παναγία είναι αυτή. Βαγγέλενα με λέει! Τότε το κατάλαβα. Τι λες. Ήρθε η ώρα με λέει! Η Παναγιά. Η Παναγιά. Έμαρε η Παναγιά και η Παναγιά. Να βγει γυναίκα δήμαρχος λέει στα χωριά μας. Σήμερα έτσι Παναγιά. Ρε μάτι θεώσει να μάτι. Άι Μαρία. Άι Μαρία. Άρε, Συμπέρνησε. Άκου. Ήρθε η ώρα Βαγγέλη να μιλάει. Παναγιά. Να βγεις εσύ δήμαρχος μιλάει. Είπε η Σιάννα Παναγιά. Παναγιά. Άι Μαρία δεν σε πιστεύω. Άρε, είσαι καλά. Παναγιά. Πού να πάμε. Σου πάνε να λουτήξουμε τώρα. Άρε, δεν τρέπησε ρε, αμαρτωλέ. Θα ρωτήσουμε την Παναγιά. Ό,τι λέει η Παναγία τελείως είναι κανόνας, καταλαβαίνετε. Τι λες Μαρία. Αυτά που ακούς. Λοιπόν, κοιμάσαι αύριο το πρωί, κατέβα στην πόλη. Να κοιμάσαι αυτό το χαρτιά τι χρειάζεται. Και να κατεβώ για δήμαρχο. Κατεβόγω στην πόλη. Εσύ. Να σε φτιάξω ένα χαρτιά να πάει έτσι για δήμαρχο. Έχουν τα ζωντανά δεν Και εγώ να καθίσω εδώ δάσο. Θα καθίσω στο καφενείο με το κουρόγι και τα ψυχάλια. Τι να κάνουμε, Τι λες μου. αφού είπε η Παναγιά. Άσε, θα πάω να συνοηθώ εγώ. Θα πάω να βρω τον Χριστό και θα μιλήσω. Άντε ρε! Θα καείς την κόλα σου ρε αντίχριστε. Θα καείς την κόλα σου, σε φάει η Μικόλα σου, θα καείς ζωντανός. Καλύτερα να καώ στην κόλα σου παρά να πάει έτσι για δήμαρχος. Δεν πάει ο Βαγγελάρας για δήμαρχος. Δεν πάει κανένας σε αυτό το σπίτι. Δεν κατάλαβες καλά. Εγώ θα πάω. Είπα δεν πάει κανένας. Εγώ θα πάω. Τι θα κάνεις. Αφού το πει η Παναγιά, εγώ θα πάω ένα. Θα πάει έτσι, Ναι, αλλά θα πάει ένα, δεν καταλαβαίνεις να το ώρα. Δεν καταλαβαίνεις. Το βάλει. Δεν βγαίνει. Τι κάνεις και τώρα εσύ. Που δεν θα πάει έτσι εσύ είπες. Για δήμαρχος. Θα σου πω εγώ. Από κάτσε και που είσαι, Βαγγέλη. Βαγγέλη, Κάτσε να σε επιτύχω. Μην κουνιάσαι. Κάτσε μην Μην κουνιάσαι. κουνιάσαι, εσύ μην κουνιάσαι. Μην κουνιάσαι, εγώ δεν κουνιέμαι, εσύ μην κουνιάσαι. Κάτσε να σε Βαγγέλη, Βαγγέλη. Κάτσε να σε επιτύχω. Καλά, Βαγγέλη, εγώ δεν παίρνω για δήμαρχος. Βαγγέλη, Βαγγέλη είπα. Βαγγέλη, Βαγγέλη, συγκεντρώνας, Βαγγέλη. Βαγγέλη είπα. Βαγγέλη. Σιάννα με πέθανες, πέθανες στην Παναγία. Μα πού σέβαι, του κατσιός έφαγε. Μπορείς να πας γύρω-γύρω, δεν μπορείς. Αχ, Παναγιά μου, σχόραμε, Παναγιά μου, δεν γίνεται. Σχόραμε για τα ψέματα, αλλά δεν γίνεται. Αυτό είναι του κέλια αυτό μυαλό. Πάει για δήμαρχος. Παναγιά μου, σχόραμε. Τι κάνεις εκεί Μαρία, γιατί θα βροκοπιές. Θα βροκοπιάμε, ρε χαμένες, θα βροκοπιάμε. Μιλάω με την Παναγιά. Συνοιέμαι, τι θα κάνω τώρα που θα βγω δήμαρχος. Συνοήσεις με την Παναγιά. Δεν με ποιο να συνοηθώ, εσένα. Κάτσε, σου πω εγώ τώρα. Όχι, όχι, Βαγγέλη, Βαγγέλη. Σήκω, Βαγγέλη. Βαγγέλη, μην κουνιέσαι. Βαγγέλη, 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 άφησε με Βαγγέλη. Έλα εδώ λέω. Βαγγέλη,
Έλα τώρα! Έλα τώρα! Πάλι τα ίδια ρε χαμένη! Πάλι τα ίδια! και παρικαζιά! Να με ακουμπήσει το αίμα πάλι! Να σου κόψω! Εντάξει. Και να μην ξεχάσεις το... Είπαμε, μην ανησυχείς, εγώ είμαι εδώ. Άντε, πάμε να χαλαρώσω λιγάκι. Πάμε για να μιλήσουμε πιο λεπτομερώς για τη δουλειά μας. Από εδώ. Πάμε. Πού έτσι πέσεψε κάκα το ρέμα, κατά την πλατεία ρε και θα φαγείς και δεν μαγουστά, κατάκαζη. Άρα δημαρχάρα θα γίνω. Πλάνη μάλλον του λέει, δεν πάει. Τα ούλια! Πώς το παίρνετε τον καφέ σας? Σκέτο! Συρρίξω εγώ λίγο σκόνη που κούπι να δεις τι ωραία που θα είναι. Μαμούλο.